Μια σημαντική απόφαση έλαβε η Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού, η οποία συνεδρίασε το μεσημέρι της 3ης 5 Οκτωβρίου και αποφάσισε τη συμμετοχή της ΠΑΕΑΟ Καβάλα 1965 στη Super League 2. Την είδηση επιβεβαίωσε στην τηλεόραση του Σέντερ ο νομικός σύμβουλος του Αλεξάνδρ Χατιντάκη, Χρυσόστομος Κευρεκάκης. Πριν από μισή ώρα περίπου η Επιτροπή έβγαλε την απόφαση πάνω στην αίτηση θεραπείας που κάναμε και επιτέλους ο αγώνας, ας πούμε, μιας πόλης θα έλεγα εγώ, για να υπερασπιστεί την ομάδα της, δικαιώθηκε. Ο ΑΟΚ πλέον είναι στη Super League 2. Σας θυμίζω, κύριε Κομνηνέ, εκείνο το βιβλίο «Ο επίμονος Κυπουρός» που γυρίστηκε και ταινία, δεν ξέρω αν την έχετε δει. Ναι. Στη συγκεκριμένη περίπτωση νομίζω ταιριάζει, αλλά πρόκειται για επίμονο Καναδό, ο οποίος είπε δεν θα καταθέσει τα όπλα ποτέ και νομίζω ότι δικαιώθηκε. Τώρα φυσικά αρχίζει η δεύτερη φάση, η οποία φυσικά είναι εξίσου δύσκολη, γιατί αυτή τη στιγμή, ας πούμε, δεν υπάρχουν παίκτες. Ένα πρόβλημα που δεν έχει φυσικά μόνο η Καβάλα, έχουν 6-7 ομάδες. Και περιμένουν, ας πούμε, το αίτημα που έγινε από την ΕΟΚ στη FIFA, προκειμένου να δοθεί μια παράταση, ούτως ώστε να δοθεί ευκαιρία σε αυτές τις ομάδες να αποκτήσουν παίκτες και να γίνουν ανταγωνιστικές. Νομίζω σήμερα είναι μια χαρμόσυνη μέρα για την πόλη, θα έλεγα. Ειδικά για εμάς, ας πούμε, που πιστεύαμε εξ αρχής το δίκαιο του αιτήματος, τη νομική ορθότητα των ισχυρισμών μας, οι οποίοι οι ισχυρισμοί φυσικά περάσαν από χίλια κύματα προκειμένου σήμερα επιτέλους να γίνουν αποδεκτοί και έτσι μια ολόκληρη επιτροπή να δικαιώσει τον ΑΟΚ και να το δούμε πλέον, ας πούμε, στη Super League 2. Κάτι που είναι ευεργετικό για ολόκληρη την πόλη, γιατί όπως ξέρουμε κάθε ομάδα η οποία εκπροσωπεί μια πόλη στο πρωτάθλημα γίνεται και παράδειγμα προκειμένου οι ακαδημίες να γεμίζουν από παιδιά. Mm-hmm. Δηλαδή στο πλαίσιο του αθλητισμού πάντα μια ομάδα που εκπροσωπείται πανελλήνια από μια ποδοσφαιρική της ομάδα νομίζω ότι κάνει καλό γενικότερα στο τοπικό αθλητισμό.